Τη Eurovision έχουμε δει να κερδίζουν μέχρι και κοτόπουλα, γιατί πάντα το διαφορετικό κέρδιζε το κοινό. Για να δούμε, φέτος θα γίνει της Eurovision? Λοιπόν που λες. Hello σταράκια! Είμαι ο Χρήστος, αυτή είναι η εκπομπή Λοιπόν που λες και σήμερα θα σχολιάσουμε τα τραγούδια του πρώτου ημιτελικού της φετινής Eurovision, για τα οποία θα προσπαθήσω να είμαι πολύ αντικειμενικός. Πριν ξεκινήσουμε όμως, μην ξεχάσετε να πατήσετε το κουμπί της εγγραφής αλλά και το καμπανάκι για να μην χάνετε επόμενα βίντεο που έρχονται. Κλικ κλικ, boom! Το πρώτο τραγούδι για τον πρώτο ημιτελικό της φετινής Eurovision είναι αυτό της Γεωργίας. Αρχικά κάτσε λίγο. Ποιον θες να βαρέσεις και για ποιο λόγο? Δεν μου αρέσει ένα τραγούδι. Είναι λίγο περίεργο, δεν ξέρω αν ταιριάζει τόσο πολύ σε Eurovision, είναι αρκετά δεν ξέρω τι σημαίνει αυτό, αλλά δεν μου κάνει πάρα πολύ για Eurovision, δεν μου αρέσει γενικότερα σαν τραγούδι, μου βγάζει έτσι ένα άγριο, έτσι ένα περίεργο που δεν μου αρέσει πάρα πολύ. Λίγο η μελωδία είναι κάπως τύπου Vikings, κάπως έτσι πολύ άγρια, παγετώνας, χιόνια. Πιάνει τη ψυχούλα μου ρε παιδί μου λίγο με αυτό το τραγούδι. Δεν θέλω λίγο πιο χαλαρά, πιο χαρούμενα πραγματάκια, όχι τόσο Το επόμενο τραγούδι είναι από το Montenegro. Το οποίο λίγο με επιβληματίζει. Γιατί από τη μία, ναι, μεν καλό τραγουδάκι είναι, από την άλλη είναι λίγο αδιάφορο. Η σκηνική παρουσία θεωρώ ότι είναι λίγο φτωχική για Eurovision, γιατί το να έχει ένα πεντάγραμμο μπροστά και οι άνθρωποι να είναι και καλά οι νότες. Εντάξει, δεν είναι και το πιο extreme πράγμα που μπορείς να κάνεις. Όχι. Παιδιά, δεν ξεκινάμε ωραία, δεν ξεκινάμε ωραία και δεν συνεχίζουμε και ωραία. Η Ουγγαρία τώρα με τον τραγουδιστή του οποίου το όνομα δεν μπορώ να προφέρω με τίποτα. Λίγο όλο να, τραγουδάκι δεν ακούω, λόγια δεν ακούω. Τι συμβαίνει εδώ πέρα κύριε Παπάι? Γιατί με να δεν θα κερδίσει τη Eurovision, θέλουμε λίγα λόγια, θέλουμε λίγο ποιότητα, λίγο Να πω ότι μου άρεσε λίγο, αλλά θα ήθελα λίγο παραπάνω λόγια. Δηλαδή υπάρχει ένα μεγάλο κομμάτι μέσα στο τραγούδι το οποίο λέει συνεχώς να και να. Τι μου δείχνεις? Μου δείχνεις κάτι, μου λες να μου πεις να το δω. Όχι μόνο να, πες και το υπόλοιπο. Τι συμβαίνει? Έχω νεύρα σε αυτό το βίντεο. Ένα από τα προσωπικά αγαπημένα μου τραγούδια της Eurovision φέτος είναι αυτό από τη Λευκορωσία, δηλαδή το Belarus. Καταρχάς, μόνο από το όνομα Belarus είναι υπέροχο. Αυτή η κοπέλα έχει φανταστική φωνή, υπέροχη, υπέρτατη. Το τραγουδάει πάρα πολύ ωραίο το τραγούδι. Γενικότερα, σαν τραγούδι έτσι με γεμίζει, μου δίνει χαρά, μου κάνει να αισθάνομαι μια εφορία όμορφη. Είναι έτσι ευχάριστο τραγουδάκι, ανεβαστικό. Μπορώ να πω ότι μπορεί να φτάσει αρκετά μέχρι και τον τελικό. Και αν με ρωτάτε αν θα το ήθελα να φτάσει, ναι, θα το ήθελα. Ο τραγουδιστής Lake Malawi που θα εκπροσωπήσει την Τσεχία. Μου φαίνεται σαν τον Justin Bieber στα παλιά του χρόνια στα οποία τραγουδούσε αλλά και δεν τραγουδούσε. Μου μοιάζει λίγο έτσι παιδάκι που προσπαθεί να γίνει ενήλικας. Κάπως ενδιάμεσα στην εφηβεία ένα πράγμα. Μου αρέσει. Μου είναι και λίγο αδιάφορο, αλλά θα πω ότι μου αρέσει λίγο ρε παιδί μου, γιατί είναι ένα παιδάκι το οποίο φαίνεται από το βίντεο κλιπ ότι έχουν προσπαθήσει, έχουν βάλει δουλειά πάνω στο βίντεο κλιπ. Είναι έτσι ωραίο, είναι στημένο καλά. Αυτός το προσπαθεί, εντάξει, φωνούλα του έτσι και έτσι, αλλά το προσπαθεί. Θα πω ότι μου αρέσει και μπράβο. Συγγνώμη, δεν ξέρω αν την έχω μόνο εγώ αυτή την απορία, δεν ξέρω αν δεν διάβασα καλά, δεν ξέρω αν δεν το βρήκα να το διαβάσω κάπου, αλλά η Αυστραλία, γιατί είναι στη Eurovision? Πείτε μου λίγο κάτω στα σχόλια γιατί η Αυστραλία είναι στη Eurovision, γιατί πραγματικά ψάχνω και δεν βρίσκω. Το τραγούδι της Αυστραλίας έχει κομμάτια μέσα της όπερας, τα οποία είναι λίγο δύσκολα να συμβαδίσει το κοινό μαζί τους, διότι γενικότερα σε καθημερινή βάση οι άνθρωποι δύσκολα ακούν όπερες κλπ. Και τόσο έντονα τραγούδια με τόσο ψηλές νότες. Και θεωρώ ότι αυτό το τραγούδι με τόσο δυνατές νότες που έχει και τόσο ψηλές δεν θα μπορέσει το κοινό ούτε να το ευχαριστηθεί έτσι όπως πρέπει σε ένα τέτοιο γεγονός, ούτε θα θέλεις να το ψηφίσει τόσο εύκολα για να κερδίσει την Eurovision. Το τραγούδι του Σαν Μαρίνο από την άλλη μου αρέσει αρκετά. Ο τραγουδιστής λίγο θεωρώ ότι είναι αρκετά μεγάλος για τέτοιο event, γιατί συνήθως είναι πιο νεαροί καλλιτέχνες, είναι πιο καινούργοι κλπ. Αλλά εντάξει, προφανώς η ηλικία δεν είναι κάποιο πρόβλημα για να μην πάει. Το τραγούδι είναι αρκετά ανεβαστικό, λέει μέσα say να. Θέλει να πούμε όλοι να για να χορέψουμε και να συνεχίσουμε το τραγούδι και να περάσουμε καλά προφανώς. Καλό τραγούδι για συμμετοχή, δεν θεωρώ ότι θα πάει τελικό, αλλά ωραία προσπάθεια. Το τραγούδι της Πολωνίας μπορώ να πω ότι είναι αρκετά ενδιαφέρον.
σαν σύνολο το τραγούδι μου αρέσει πάρα πολύ. Γενικότερα και το βίντεο κλιπ που είναι ασπρόμαυρο και μου αρέσει αρκετά το ασπρόμαυρο. Και έτσι που τραγουδάνε όλες μαζί και είναι κάτι διαφορετικό, κάτι ιδιαίτερο, πρωτότυπο. Θεωρώ ότι θα πάει αρκετά καλά. Ελπίζω δηλαδή, με τα γούστα μου αυτό πιστεύω ότι θα πάει πολύ καλά. Οπότε ναι, μου αρέσει. Μπράβο Πολωνία. Το τραγούδι της Σλοβενίας δεν ξέρω αν υπάρχει κάποιο άλλο πιο αδιάφορο τραγούδι στον πρώτο ημιτελικό. Δηλαδή πραγματικά τα παιδιά δεν κάνουν κάτι ιδιαίτερο, απλά είναι εκεί πέρα, κοιτιούνται, δεν κοιτάνε καν το κοινό, δεν έχουν καν ένα interaction με το κοινό, είναι μόνοι τους. Εντάξει. Αν αυτό το τραγούδι μπορεί να πάει τελικό, τότε τι να πω. Και αν η γιαγιά μου είχε ρόδες, θα γινόταν πατίνι. Η Εστονία από την άλλη με τον Victor Kron. Πάρα πολύ ωραίο τραγούδι, πάρα πολύ ωραίο μήνυμα, πάρα πολύ ωραίο νόημα, πάρα πολύ ωραίο σαν τραγούδι γενικότερα. Μου αρέσει και το βίντεο κλιπ, μου αρέσει και το τραγούδι. Ο ρυθμός του εμένα με κάνει να είμαι παραγωγικός. Τύπου το ακούω και με σφάσει. Ναι, ρε φίλε, μπορώ να κάνω και αυτό, μπορώ να κάνω και αυτό, μπορώ να κάνω και αυτό. Γιατί μέσα το τραγούδι λέει A storm like this can't break a man like this. Ρε παιδί μου, όπως και να το κάνουμε, σε κάνω να νιώθεις λίγο έτσι πιο πολύ από τι είσαι, ρε παιδί μου. Λοιπόν, η Πορτογαλία από την άλλη, παραλίγο να μου πέσει το νερό, Παναγία μου, θα γίνω μουσκεμα. Δεν ξέρω τι ήρθαν να πλασάρουν, δεν ξέρω από ποια φυλή ήρθανε, δεν μου αρέσει αυτό που βλέπω. Μου είναι παντελώς αδιάφορο, μη σου πω, όχι ούτε καν αδιάφορο. Μου είναι άσχημο να το βλέπω, δεν μου αρέσει να το ακούω. Δεν το θεωρώ εισάξιο τραγούδι όλων των αλωνών. Το θεωρώ από όλα το χειρότερο μέχρι στιγμής. Θεωρώ ότι είναι αρκετά τελείως διαφορετικό στυλ από αυτά που πρέπει και πάρα πολύ λίγοι άνθρωποι θα ταυτιστούν με αυτό και θα το ψηφίσουν. Όμως από τη μία εντάξει είναι διαφορετικό που γενικότερα η διαφορετικότητα στηρίζεται. Όμως και πάλι ρε παιδιά είναι πολύ περίεργο. Άσε που μου θυμίζει και ένα άλλο τραγούδι το οποίο δεν θα πω αυτή τη στιγμή και μου φαίνεται κάπως σαν copyright, αλλά τέλος πάντων. Η Φινλανδία έβγαλε ένα τραγουδάκι το οποίο συμπαθητικούλη είναι. Πάει λιγουλάκι έτσι τσάκα τσάκα να μοιάσει σε αυτό της Εστονίας. Αλλά ξεκάθαρα καμία σχέση. Δεν μπορώ να πω ότι είναι άσχημο, αλλά δεν μπορώ να πω και ότι είναι και τέλειο. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι ένα μέτριο τραγούδι προς καλό. Άντε, προς καλό, να είμαι κι εγώ λίγο καλούλης. Έχει προοπτικές να πάει πιο μπροστά, αλλά θα δείξει. Μπορώ να πω ότι είναι κάπως 60 και 40 το αν μου αρέσει, όχι. Δηλαδή 60 δεν μου αρέσει και 40 μου αρέσει. Οπότε θα είμαι λίγο. Έτσι και έτσι. Είναι Βένα Μπόζοβικ που πήγε να εκπροσωπήσει την Σερβία στη Eurovision. Πολύ ενδιαφέρον τραγούδι, μου αρέσει έτσι όπως παίζει με τη φωνή, τις ψηλές, χαμηλές κλπ. Σαν τραγούδι το ακούς ευχάριστα, κάθεσαι το ακούς και λες ένα ωραίο τραγουδάκι. Και σαν σκηνική παρουσία προφανώς είναι πάρα πολύ ωραίο γιατί πετάγονται φωτιές, πετάγονται σπίθες, το φόρμα της είναι τέλειο, είναι ξανθιά, είναι πανέμορφη. Τι άλλο θέλουμε ρε παιδιά, τι άλλο θέλουμε για μια καλή performance στη Eurovision. Επόμενο στη λίστα είναι το τραγούδι του Βελγίου με τον Elliot. Σαν τραγούδι μου αρέσει πάρα πολύ, επίσης και το βίντεο κλιπ είναι πολύ ενδιαφέρον, το νόημα του τραγουδιού είναι πάρα πολύ σημαντικό, είναι πάρα πολύ όμορφο, μας λέει να wake up, δηλαδή μας λέει να ξυπνήσουμε, δηλαδή να ανοίξουμε τα ματάκια μας και να βλέπουμε μπροστά μας και όχι μέχρι τη μύτη μας λίγο παραπέρα. Ο Elliot μας διδάσκει, ο Elliot μας λέει κάντε αυτό που είναι καλό. Οπότε κάντε το. Ωραίο τραγούδι, πολύ συμπαθητικό, πολύ όμορφο. Πιστεύω ότι μπορεί να πάει στο τελικό. Βέβαια δεν ξέρω πόσα τραγούδια πάνε στο τελικό. Αλλά ναι. Ξέρω εγώ στο τέλος του βίντεο θα έχω βγάλει 15 τραγούδια να πάνε τελικό και άλλα 15 στο επόμενο βίντεο και μετά τέλεια. Θα είναι όλα στο τελικό. Cheers to that. Ήου, κάτι έχει πέσει μες στο νερό μου, γαμώτο. Και επιτέλους ήρθε η ώρα να σχολιάσουμε την Ελλαδίτσα μας, η οποία φέτος πάει δυναμικά στη Eurovision με την Κατερίνα Ντούσκα και το τραγούδι Better Love. Όταν βλέπεις μια κοπέλα σαν την Κατερίνα, η οποία φαίνεται πάρα πολύ γλυκιά, φοράει τα ροζ της, έχει όλο το βίντεο κλιπ ροζ κλπ. Λες, θα ακούσεις μια γλυκιά κοριτσίστικη φωνούλα. Αν δε, η Κατερίνα έρχεται και σου λέει: όχι, φίλε, εγώ έχω τη δική μου φωνή, είναι πολύ ιδιαίτερη και με αυτήν θα πάμε μπροστά. Και συμφωνώ κιόλας. Μπράβο σου, Κατερίνα. Μου αρέσει πάρα πολύ σαν τραγούδι, έχει πολύ ωραίο νόημα. Δεν καταλαβαίνω λίγο τη σύνδεση ανάμεσα στα ακροβατικά και ρυθμική γυμναστική με το νόημα που έχει το τραγούδι. Αλλά δεν πειράζει, αυτά, οκ. Έχει μια πολύ ιδιαίτερη χρειά στη φωνή της, η οποία την κάνει λίγο πιο μπάσα. Αλλά αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Τέλεια. Και το τραγούδι και το βίντεο κλιπ και η σκηνική παρουσία. Υπέροχη. Μπράβο. Όχι, μπράβο σου, ρε κοπέλα μου. Από την άλλη όμως η Ιρλανδία έχει ένα τραγούδι το οποίο δεν με ξετρελαίνει.
Ο τραγουδιστής δεν ακούγεται πάρα πολύ. Η μουσική είναι πάρα πολύ έντονη, αλλά έντονη σε ενοχλητικό επίπεδο. Δεν το θεωρώ πολύ καλή επιλογή, δεν θεωρώ ότι θα πάει στο τελικό. Αυτά από μένα. Καληνύχτα, σας πάμε στο επόμενο. Και ήρθε, κυρίες και κύριοι, η Τάμτα με το replay. Η οποία πάει να αντιπροσωπεύσει την Κύπρο στη Eurovision φέτος, πήρε τη θέση της Φουρέιρα. Και μιας και ανέφερα το όνομα Φουρέιρα, θέλω να ρωτήσω γιατί όλοι λέτε ότι έχει αντιγράψει τη Φουρέιρα. Εγώ δεν βλέπω καμία σύγκριση, δεν βλέπω καμία ομοιότητα με το Fuego. Ή εγώ είμαι τυφλός, που δεν νομίζω και τη βλέπω πολύ καλά, ή κάνετε λάθος. Ή λίγο υπάρχει κάποια ζήλια που δεν καταλαβαίνω γιατί. Πάρα πολύ ωραίο τραγούδι. Δεν ξέρω, εγώ το ακούω καθημερινά. Έχει πάει νούμερο 2 στις τάσεις. Πολύ ξεσηκωτικό, πολύ ανεβαστικό. Λέει ότι χρειάζεται την αγάπη μου ξανά και ξανά. Στο replay. Έτσι, το θέλει, δώσ' το μας. Πιστεύω ότι θα πάει σίγουρα στο τελικό. Γενικότερα στη Eurovision υπάρχει μια πολιτική η οποία λέει ότι μερικές χώρες οι οποίες δεν ξέρω γιατί έχουν κάποια κριτήρια πάνε κατευθείαν στον τελικό. Συνήθως μέσα σε αυτές τις χώρες είναι και η χώρα που κέρδισε την προηγούμενη χρονιά το Eurovision. Όπως είναι δηλαδή το Ισραήλ φέτος. Οπότε, επειδή αυτές οι χώρες έχουν περάσει ήδη στον τελικό, θα σας πω μόνο την πρώτη, η οποία είναι η Γαλλία. Η οποία Γαλλία έχει φέρει ένα πολύ ιδιαίτερο τραγούδι φέτος. Και ενώ έχω ακούσει πολύ αρνητικές κριτικές, εμένα μου αρέσει. Το νόημά του, το βίντεο κλιπ, γενικότερα σαν σκηνική παρουσία θεωρώ ότι είναι αρκετά ωραίο τραγούδι. Μπράβο στη Γαλλία. Πολύ ωραίο τραγούδι Γαλλία. Έχουν πει όντως πολύ καλά λόγια για αυτό το τραγούδι και δεν ξέρω γιατί. Εμένα μου αρέσει, ρε παιδιά. Τι να κάνουμε. Αυτά τα λίγα λοιπόν. Για περισσότερα επισκεφτείτε το famous.gr για να μαθαίνετε πρώτοι όλα τα νέα τα οποία σας ενδιαφέρουν. Μην ξεχάσετε όπως κάθε φορά όμως να μου γράψετε κάτω στο σχόλιο τη γνώμη σας για όλους όπως σήμερα, καθώς και ποιο από τα τραγούδια του πρώτου ημιτελικού της Eurovision της φετινής είναι το αγαπημένο σας και ποιο το λιγότερο αγαπημένο σας. Μέχρι την επόμενη Δευτέρα λοιπόν, spill some tea.